Τι τους πήρανε, μέσα από ένα μαγαζί τους πήρανε. Γιατί δεν μπορείτε τους πήρανε. Δεν εμποδίζω τίποτα. Σε ποιον? Στη Γαδά. Δεν θα φύγω από το σπίτι να πάω στη Γαδά. Δεν κάνω πίξα, σας παρακαλώ, μην με αγγίζετε. Δεν εμποδίζω τίποτα. Κάντε ό,τι έλεγχο. Εσείς εμποδίζετε την κυκλοφορία, έλεγχος μέσα στο δρόμο. Μέσα στη μέση του δρόμου. Προσαγωγή ο κύριος, προσαγωγή. Τώρα τέτοια πράγματα μεγάλους ανθρώπους. Ρε ούτε στη Χούντα δεν τα είδαμε αυτά. Το Μίτσο τον Παπαχρήστο ρε τα κάνετε αυτά. Και το Μανιό. Βάλτε το Παπαχρήστο μέσα. Πες μεγάλο γελίο. Βάλτε το Παπαχρήστο μέσα. Είσαι μεγάλο γελίο. Εσύ μεγάλο γελίο. Εσύ μεγάλο και τον Παπαχρήστο μέσα. Αφήστε το να ξυπνιστούν να πάρετε και τους άνθρωπους. Τώρα έρχεται να κάνουμε ένα πρόσωπο. Δεν κατάλαβα. Όταν βλέπω ένα μαύρο πρόσωπο με κουκούλα φοβάμαι εκεί. Αφήστε τα αυτά εκεί. Στο βιβλίο στην παρουσίαση Δημήτρη, κάτσε με τα παιδιά για να ξεφτυλιστούνε. Να ξεφτυλιστούνε εδώ πέρα, δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν στο σπίτι μας. Μπαίνουν μέσα στα μαγαζιά και πιάνουν κόσμο. Πιάνουν μικρά παιδιά. Πιάστε αυτούς που κάνουν το φουνόδο του κονάκι. Αυτό δεν αυτόν μωρέ. Το που έφυγε στα 5 μήνες. Το Χριστοφυλάκο δεν το πιάσανε. Το Χριστοφυλάκο δεν το πιάσανε.